Καλημόργκεν. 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 Πώς μου είσαι σήμερα? Καλά είσαι? Έχεις απορίες, θα σου τα λύσω όλα, δώσ' μου λίγο χρόνο. Δεν ξέρω από πού να αρχίσω. Ας μιλήσουμε περί νοσοκομείου πρώτα. Παραμονή του Αγίου Γεωργίου, το πρωί θα ξυπνήσουμε, θα πάμε εκκλησία γιατί γιόρταζε ο αγαπημένος μου παππούς που δεν είναι πια μαζί μας. Εκείνο το βράδυ λοιπόν ο Αχιλλέας ξεκίνησε και έκανε εμετό. Πάρα πολύ εμετό, τον έβαλα να κοιμηθεί στο λίκνο του. Άκουσα έναν περίεργο ήχο. Πήγα στο δωμάτιο του να δω τι γίνεται. Και συνειδητοποίησα ότι το μωρό έκανε εμετό και του ξαναέμπαινε ο εμετός μέσα στο στόμα. Εγώ πανικοβλήθηκα, τον έπιασα από το πόδι, το σήκωσα κατευθείαν. Ο Ηλίας εννοείται ότι ήρθε από τη δουλειά και πήγαμε στα επίγοντα στο σβάμπινγκ, στην κλινική. Ο Ηλίας έφτασε στο σπίτι 12 η ώρα και πήγαμε τη Χριστιάνα έτσι όπως ήταν με τις πιτζάμες, άρον και πήγαμε στο νοσοκομείο. Εκεί η γιατρός τον εξέτασε, του έκανε έναν υπέρηχο στη κυλίτσα, του είδε τα ματάκια του, λίγο πολύ όλα. Μου πρότεινε να μείνω στο νοσοκομείο για ένα βράδυ. Εγώ εννοείται πως δέχτηκα, πάλι καλά, το δωμάτιό μας ήταν ατομικό, μέναμε μόνοι μας. Η Χριστιάνα συνέχισε να κοιμάται στις καρέκλες στα επίγοντα. Αυτό, παιδιά, σημαίνει για όσους δεν έχουν καμία βοήθεια από γιαγιά, παππού, θεία. Έκανε όλο το βράδυ εμετό, όλο το βράδυ όμως, δηλαδή δεν κλείσαμε 5 λεπτά τα μάτια μας. Το πρωί ήρθε η γιατρός, τον ξαναείδε. Ήρθε και ο Ηλίας, πάλι καλά, μου είχε φέρει πρωινό από τη Σταυρούλα, από την μπισκλέτα. Εν τέλει η διάγνωση του γιατρού έγινε, ο Αχιλλέας είχε όξια γαστρεντερίτιδα. Εν τέλει πήραμε εξιτήριο, κάποιος ξύπνησε και γυρίσαμε στο σπίτι. Οι επόμενες 3 μέρες ήταν απέσιες. Δεν σταματούσε να κάνει εμετούς και διάρειες, κοιμόμουν μαζί του στον καναπέ. Η καημένη Χριστιάνα κοιμόταν μόνη της στο δικό μας το κρεβάτι, γιατί της είπα να κοιμηθεί με τον μπαμπά της. Και μάλιστα η καημενούλα ερχόταν το βράδυ, μου έλεγε «Καληνύχτα μαμά, σ' αγαπώ». Πήγαινε μέσα, έβαζε κλασική μουσική και κοιμόταν ολομόνα της σε ένα τεράστιο κρεβάτι, περιμένοντας τον Ηλία να έρθει από τη δουλειά. Ξέρω πολύ καλά πως κόλλησε ο Αχιλλέας και αυτό είναι μια ειδοποίηση για τις μανούλες. Πήγα για καφέ με μια φίλη μου, η οποία ο γιος της ήταν άρρωστος και δεν με προειδοποίησε. Τα παιδάκια, προφανώς ο Αχιλλέας με τον γιο της παίζαν εκεί, μοιραζόντουσαν τα ίδια παιχνίδια. Και στο τέλος, αφού τελειώσαμε τον καφέ, μου είπε ότι ο μικρός της ήταν μία εβδομάδα άρρωστος, πολύ άρρωστος και ότι ήταν και ότι ήταν η πρώτη τους ημέρα που γύρισαν στο kindergarten. Anyway, ας μην μακρολογούμε. Όλα καλά, ο Αχιλλέας είναι πάρα πολύ καλά σήμερα. Ναι, η Χριστιάνα μου έχει ντυθεί κυρία Σούση. Γράψτε μου από κάτω όποιες ξέρετε τι εστί κυρία Σούση. Τι να πω τώρα, έχει βάλει τη ρόμπα μου από τη Σιγκαπούρη που μου πήραν οι γονείς μου. Ο καθένας ό,τι μπορεί, είσαι κούκλα. Μπορούμε να πάμε μια βόλτα στο πάρκο σήμερα, σωστά? Κλείσουμε λίγο για το γάμο, θα σας κάνω ένα update με φωτογραφίες να δείτε τι και πώς, γιατί καταλήξαμε σε μπομπονιέρες και τέτοια. Όλα καλά? Θα πω πάρα πολύ γρήγορα για το γυμναστήριο, γιατί είμαι 3 μέρες out φιλενάδα και νιώθω ότι πραγματικά το σώμα μου αρχίζει να με εγκαταλείπει. Οπότε, πάω πολύ γρήγορα να ντυθώ, να ξεκινήσω να δω πώς θα πάει η προπόνηση, θα βάλω τα δυνατά μου. Οι ηλεκτρολίτες.
Έτοιμο. Εγώ θα πάω στον πόλεμο. Θα αργήσω πάρα πολύ να γυρίσω. Τέλος για σήμερα. Έχω υδρώσει. Πάμε να φύγουμε, να πάμε σπίτι. Τι γίνεται? Πριν πω για μπάνιο, πάμε να πλάσουμε τα κεφτεδάκια γιατί μάλλον θα τα πάρουμε μαζί μας κατά πάσα πιθανότητα και να τα βάλουμε στο φούρνο. Κεφτεδάκια γαλοπούλας έφτιαξα. Θέλω επίσης να μου πεις τι σου αρέσει σε αυτό εδώ το προφίλ να βλέπεις κυρίως. Δηλαδή, ξέρω ότι σας αρέσουν τα vlog. Θέλετε να σας δείχνω και γυμναστική, θέλετε να σας δείχνω και καθαριότητα. Πιο πολύ το τι κάνω με τα παιδιά και πώς τους μιλάω, τι τους μαγειρεύω και τα σχετικά. Ξέρω ότι σας αρέσουν πάρα πολύ τα vlog. Και για μένα είναι το πιο εύκολο να ξυπνάω και να αρχίσω να καταγράφω την καθημερινότητά μου. Απλά να πιάνω την κάμερα, να την ανοίγω και να ξεκινήσω να γράφω. Αλλά όντως σας αρέσουν τόσο πολύ. Πες μου στα σχόλια τι σου αρέσει να βλέπεις, έτσι ώστε να το έχω στο νου μου για τα επόμενα βιντεάκια. Επίσης, φιλενάδες μου, θέλω να πω πόσες πολλές μου στείλατε μηνύματα όσο ήταν άρρωστος ο Αχιλλέας. Για να μου πείτε περαστικά και να μου στείλετε ένα ωραίο μήνυμα αγάπης. Και πάρα πολλές από εσάς μου είπατε ότι θα πάμε στην εκκλησία, θα ανάψουμε ένα κεράκι για το μικρό Αχιλλέα, γιατί γιόρταζε κιόλας 24 Απριλίου, είναι του Αγίου Αχιλλέα. Απλά επειδή δεν έχει βαφτιστεί ακόμα, θα το γιορτάζουμε από του χρόνου. Και ειδικά μια κοπέλα, παιδιά, μου έστειλε μέχρι και φωτογραφία που είχε πάει στην Παναγία της Τίνου και άναψε κεράκι για τον Αχιλλέα και μου έστειλε φωτογραφία. Δηλαδή, πόσο ωραίο και συγκινητικό ήταν αυτό, παιδιά. Μου φτιάχνετε τη μέρα, δεν φαντάζεστε. Και να ξέρετε, εγώ τα διαβάζω όλα τα μηνύματα και στο Instagram και στο YouTube τα σχόλια και τα πάντα. Ετοιμάζομαι σιγά σιγά για να φύγουμε. Ίσως πάρω το φαγητό σε ταπεράκια. Ίσως φάμε εδώ και απλά πάμε εκεί να πιω ένα καφέ. Να κάνω λίγο edit τα βίντεο που έχω. Αν ο μικρός Αχιλλέας είναι σε mood να κοιμηθεί. Ωραίο. Αρέσει. Live. Μόνο επειδή το θα εξηγήσω. Αγάπη μου γλυκιά. Ποιο σου άρεσε πιο πολύ, το μπιφτέκι γαλοπούλα, η γλυκοπατάτα ή η πατάτα? Το μπιφτέκι γαλοπούλας. Αλήθεια. Δεν το περίμενα. Άντε τρώγε γρήγορα να φύγουμε. ...15-20 λεπτά ψάχναμε πάρκινγκ. Βρήκα τη μέρα κι εγώ η έξι. 15-20 ώρες και τα παιδιά μας το έζωσαν. Να τα βάλω εκεί μέσα. Plus gets. Είναι και η τέλεια μέρα, είναι και Κυριακή, έχει και πάρα πολύ ζέστη, Χριστιανά. Ναι, εγώ έχω σκάσει. Έχουμε σκάσει. Ελπίζω να βρούμε κάπου να κάτσουμε τουλάχιστον, Χριστιανά. Θέλω να βγάλω. Δεν μπορώ να φεύγω
Έτοιμη? Ναι. Παίξεις όμορφα και να παίζεις με όλα τα παιδάκια, ναι? Ναι. Άντε μωρό μου, πάνε. Γεια. Bye. Τι είναι αυτό? Βρήκα κάπου να καθίσω εδώ στο περιζήτητο πάρκο αυτό. Θέλω να μιλήσουμε λίγο για τα του γάμου. Κατέληξα σε μπομπονιέρες, όπως επίσης βαφτιστικά του Αχιλλέα, που με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης τα έχω φορέσει κιόλας στην Αχιλλέα και έχω και φωτογραφία. Αν θέλετε θα σας τη βάλω κάπου εδώ να τη δείτε. Τα διάλεξε η Φωτεινή Νονάτου. Η Φωτεινή, για όσους δεν ξέρουν, είναι η πρώτη μου ξαδέρφη. Από εκείνη το μαγαζί διαλέξαμε και τις μπομπονιέρες. Είναι ένα μαγαζάκι στις Σέρρες που βρήκαμε. Οι μπομπονιέρες, παιδιά, θα είναι Κωνσταντινάτα. Είναι ένα πουγγί ωραίο με μια λαδί κορδέλα. Έχει πάνω ένα Κωνσταντινάτο μπρεχελόκ με 2 χάτρες λευκές. Πάρα πολύ ωραίο. Μια άλλη ερώτηση που θέλω πάρα πολύ να με βοηθήσετε. Στο Χάγιατ που θα γίνει η δεξίωση γάμου, υπάρχει το εξής ερώτημα. Οι καρέκλες να είναι με chair cover ή χωρίς? Θα σας βάλω φωτογραφίες να δείτε πώς είναι με και χωρίς για να καταλάβετε. Εγώ κλείνω προς το χωρίς, γιατί μου είπε ο παπάς μου κάτι πάρα πολύ σωστό, ότι ο κόσμος θα κάθεται, θα κουνιέται η καρέκλα, θα πέφτει κάτω το άλλο, από εδώ, από εκεί και το σακάκι και το γυλαίκο και το όλο στυλάκι που θα φορέσει ο Ηλίας είναι βασισμένο και στα χρώματα του μωρού που θα φορέσει το μωρό, δηλαδή παίζουμε με τέτοιες αποχρώσεις, τη σάμου, λαδί, λευκό, δεν έχει αποφασίσει ακόμα, θα τα κανονίσει λέει τελευταία στιγμή, δεν θα ασχοληθώ και με αυτό. Το μοναδικό που πρέπει να βρω εγώ είναι παπούτσια, που εντάξει εύκολο, δεν είμαι πολύ δύσκολη σε αυτό, και το πιο βασικό είναι το δεύτερο φόρεμα του γάμου που θα φορέσω στη δεξίωση. Ο φωτογράφος μας θα έχει drone, θα έχει photo booth. Από το photo booth που θα βγάλει ο φωτογράφος εκεί πέρα θα βγαίνουν 2 αντίγραφα των φωτογραφιών. Θα έχουμε και μερικά crops εκεί πέρα τύπου μουστάκια, καπελάκια, Ηλίας Φέη και τα σχετικά. Θα μπορείς να την κολλάς στο βιβλίο ευχών που θα έχει δίπλα μαζί με την ευχή σου. Είναι όλο μαγικό έτσι όπως το φαντάζομαι, γιατί εγώ το βίντεο περιμένω πώς και πώς, παιδιά, και τις φωτογραφίες. Τραγούδι γάμου. Δεν ξέρω, παιδιά. Δεν μπορώ να αποφασίσω με τίποτα. Είμαι ο πιο αναποφάσιστος άνθρωπος πάνω σε αυτό. Τραγούδι εισόδου και τραγούδι που θα χορέψουμε με τον Ηλία. Να μου είσαι. Οπότε συμψηφίζοντας, έχουμε βρει νηφικό, έχουμε βρει εκκλησία για το γάμο, έχουμε βρει μπομπονιέρες, βαφτιστικά, φωτογράφο, DJ, φώτα που θα γίνει δεξίωση, το μενού. Ένα πράγμα που δεν σου έχω αποκαλύψει ακόμα είναι το θέμα του γάμου, που το λουλούδι που θα χρησιμοποιηθεί, ένα από τα λουλούδια, είναι η ελιά, αλλά το θέμα δεν το έχω αποκαλύψει ακόμα, είναι ένα αρχαίο άγαλμα, έτσι, που συμβολίζει την αγάπη, τον έρωτα και αυτά, το οποίο θα μπει και πάνω στην τούρτα αυτό το άγαλμα. Δεν θα είναι το κλασικό νύφη γαμπρός, θα είναι αυτό το άγαλμα. Το έχω πάρα πολύ ωραία στο μυαλό μου. Ευθυμίσεις και επανερχόμαστε. Κάτι άλλο που ξέρω να σας πω. Η φωτογράφηση του after wedding, παιδιά, κατά 90% θα γίνει στο Sunny Dunes, στο ξενοδοχείο. Εννοείται ότι τις επόμενες μέρες μετά το γάμο θα μείνουμε Χαλκιδική, θα πάμε να κάνουμε τα μπάνια μας, θα περάσουμε ωραία και καλά όλοι μαζί οικογενειακά. Έχουμε καταλήξει στο γλυκάκι του Αχιλλέα, γιατί οι μπομπονιέρες δεν θα μοιραστούν έξω από την εκκλησία, θα είναι στο ξενοδοχείο πάνω στο τραπέζι ατομικά. Αλλά έξω από την εκκλησία θα κεράσουμε τον κόσμο για τον Αχιλλέα ένα ποτηράκι lemon tart που μας έχει ετοιμάσει, εννοείται, η Πέμπη Μπέζα. Για μένα όλη αυτή η διοργάνωση είναι πάρα πολύ σημαντική. Γιατί εγώ αυτούς τους ανθρώπους που η μαμά μου συνεργάζεται τόσα χρόνια, όπως είναι το ζαχαροπλαστείο, ο φωτογράφος, τα παιδιά από το ξενοδοχείο και τα σχετικά, τους ξέρω από τότε που γεννήθηκα. Άντε, τους περισσότερους από τα 15 που θα πω, γιατί δουλεύουν πάρα πολλά χρόνια με τη μητέρα μου. Κάτι ακόμα που κλείσαμε τελευταία στιγμή με τον μπαμπά μου είναι ότι θα έχουμε open bar, θα έχουμε μερικά κοκτέιλ όπως είναι το her favorite drink που θα είναι το espresso martini το δικό μου και το his favorite drink που θα είναι το old fashioned του Ηλία, και θα κάνουμε και τα κλασικά τύπου aperol spritz, κάνα μοχίτο, μπορεί κάποιος να πιει βότκα, gin και whisky και τα σχετικά. Το welcome drink στο ξενοδοχείο με το που σκάσει μύτη ο κόσμος 8 η ώρα θα είναι σαμπάνια, και στη συνέχεια στο τραπέζι θα σερβίρονται με λευκό και κόκκινο κρασί. Όλα αυτά τα επιμελήθηκε ο παπάς μου, θα πάει σε κάβες να πάρει προσφορά και τα σχετικά για τα ποτά. Αυτά. Και ανυπομονώ πραγματικά να έρθει εκείνη η στιγμή. Δεν ξέρω αν θα έχω άγχος, πάντως σίγουρα θα είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Ναι. Αλήθεια, έρχομαι. Εκεί είναι, εκεί μέσα.
Χριστιάνα μόλις έκανε κάτι άσχημο, θα έλεγα. Κοίταξε το ξύλο μέσα στη λίμνη και είναι το σπίτι από τις πάπιες. Δεν ήταν πολύ ευγενικό. Τι θα πούμε στις πάπιες? Συγγνώμη πάπιες. Εντάξει, δεν το ξανακάνουμε αυτό. Μέχρι και το ξύλο έχει συναισθήματα, ναι. Πάμε. Πάμε. Πάμε γιατί κάποιος κλαίει. Σου δείξω κάτι. Μια πολύ ωραία συνήθεια που έμεινε στον Αχιλλέα από την αρρώστια του είναι αυτή εδώ. Έμαθε να κοιμάται μόνος του. Όχι ότι δυσκολευόμουν, αλλά τον κουνούσα, του χτυπούσα την πλατούλα, ξέρετε τα γνωστά. Τώρα απλά τον αφήνω στον καναπέ, είναι η τρίτη φορά σήμερα που κοιμάται μόνος του. Με την κουβερτούλα του και γυρνάει από εδώ, γυρνάει από εκεί. Πάμε τώρα να κάνω λίγο δουλίτσα στο λάπτοπ για να δούμε και τι θα φάω. Λέω να κάνω τορτίγια. Θα κάνω τορτίγια. Πάρα πολύ γλυκιά κυριούλα εδώ στο YouTube μου έγραψε από κάτω ότι η ζωή μου δεν είναι έτσι και όλα αυτά που δείχνω δεν είναι ρεαλιστικά. Καλά όλα αυτά, αλλά σίγουρα μαλώνετε με τον άντρα σου. Προφανώς και μαλώνουμε με τον άντρα μου. Κυρίως για το σούπερ μάρκετ. Ξέχασες αυτό. Όχι, θα πάρω αυτό. Δεν θέλω να πάρω εκείνο. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτού του είδους τους καυγάδες έχουμε με τον Ηλία. Σούπερ μάρκετ, άμα ξέχασα να κάνω κάτι εγώ, όχι θα πας εσύ πρώτο γυμναστήριο, θα πάω πρώτα εγώ. Είναι τέτοια μικροκαυγαδάκια της ημέρας που δεν δίνουμε πολύ βάση και προφανώς και δεν έχω το μυαλό μου εκείνη τη στιγμή να ανοίξω την κάμερα να σας το δείξω. Αλλά υπάρχουν και αυτά. Για όποιον νομίζει δηλαδή ότι δεν υπάρχουν. Όπως επίσης και τη Χριστιάνα. Εννοείται ότι την μαλώνω πάρα πολλές φορές. Με τη Χριστιάνα πριν τη μαλώσω έχουμε κάποια στάδια. Τύπου, της λέω μία φορά μην το κάνεις αυτό. Η Χριστιάνα θα με αγνοήσει. Θα της πω Χριστιάνα δεν θα το ξαναπώ. Μην το κάνεις αυτό. Και μετά θα της πω θα μετρήσω μέχρι το 3. 1, 2, στο 2 έχει γυρίσει το παιδί. Ή ακόμα όταν κάνει κάτι άσχημο, είτε στο σχολείο είτε εδώ στο σπίτι, υπάρχουν τα time out. Δηλαδή, της λέω πήγαινε στο δωμάτιό σου να ηρεμήσεις και να σκεφτείς αυτό που έκανε. Μετά από 5 λεπτά πάω εγώ στο δωμάτιό της, κάθομαι εκεί στο κρεβάτι μαζί της ή στην καρέκλα ή οπουδήποτε και της εξηγώ και της λέω γιατί θύμωσε η μαμά αγάπη μου και σε μάλωσε, γιατί αυτό και αυτό. Κατάλαβες ποιο ήταν το λάθος σου? Κατάλαβα. Θα το ξανακάνεις? Δεν θα το ξανακάνω. Ωραία, αγκαλίτσα, φυλάκια, τα βρήκαμε, γεια σας. Σωστά? Ναι. Μπανάκι κάναμε, γαλατάκι ήπιαμε. Τώρα είμαστε έτοιμοι για ύπνο. Αλλά κάποιος έχει άλλα σχέδια. Θα κοιμηθείς καλέ. Φίλε Ναδίτσα μου γλυκιά, αυτό ήταν και το σημερινό μας βιντεάκι. Ελπίζω να σου άρεσε. Τις επόμενες μέρες θα πάμε στο φεστιβάλ, το Frühlings Fest εδώ στο Μόναχο. Είναι πάρα πολύ ωραία, είναι στο Theresienwiesen εκεί που γίνεται και το Oktoberfest. Είναι κάτι σαν το Oktoberfest, θα το δεις, είναι μαγικά. Θα φορέσουμε και τις παραδοσιακές, τις βαβαρέζικες, τις στολές μας. Γι' αυτό χτύπα το καμπανάκι σου για να μην το χάσεις. Άσε μου στα σχόλια ό,τι θες σχετικά με αυτά που σε ρώτησα. Φιλάκια πολλά και ευχαριστώ πάρα πολύ για τα μηνύματά σου όλες αυτές τις μέρες που έλειπα.